Πάμε. Πώς γιορτάζετε τις εθνικές επετείους κατά τη διάρκεια της Χούντας στα σχολεία? Τη γιορτάζαμε με πολλές φωτογραφίες στους τοίχους του δικτακτορικού καθεστώς, με πολλές φωτογραφίες του Παπαδόπουλου. Μόνο του Παπαδόπουλου? Μόνο του Παπαδόπουλου και του Φίνικα, του δικέφαλου Αητού. Με σημαίες ελληνικές βέβαια υπήρχαν, και με τραγουδάκια, με βίντεο. Γενικά το καθεστώς το δικτακτορικό προσπαθούσε να εξισώσει το δημοκρατικό καθεστώς με το δικτακτορικό, και προσπαθούσε με τους δικούς τους τρόπους να περάσει το σύνθημα στον ελληνικό λαό ότι η δημοκρατία ήταν αυτή, ενώ ήταν η δικτακτορία. Προσπαθούσαν να ωρεοποιήσουν Βεβαίως. το δικτακτορικό καθεστώς. Ναι, βεβαίως, προσπαθούσαν με τον τρόπο τους. Βέβαια, εμείς στα χωριά δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τη διαφορά της δικτακτορίας, γιατί εδώ δεν ήταν τόσο σκληρή. Ήταν λίγος ο κόσμος, ξέρανε ποιοι ήσαν οι αντιφρονούντες, οι πολλοί, αλλά αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούσαν με τον τρόπο αυτόν να βρούνε ποιος ήταν ο αντιστασιακός. Αυτός που δεν θα σήκωνε τη σημαία τη φωτογραφία του Παπαδόπουλου, ξέρανε ότι αυτός ήταν ένας αντιφρονούντας. Έτσι. Αυτός που θα διάβαζε την εφημερίδα την αριστερή ή τη συγκεκριμένη εφημερίδα ή τη δημοκρατική εφημερίδα, αυτός θα είχε στοχοποιηθεί. Την άλλη μέρα θα τον καλούσαν για ανάκριση στο αστυνομικό τμήμα. Ακόμα και σήμερα τις λήψεις αποφάσεων στην εκπαίδευση της παίρνει το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Ποια λοιπόν ήταν η σχέση της Εκκλησίας στο εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδας κατά τη διάρκεια της δικτατορίας? Ένα από τα βασικά προτάγματα της πολιτικής κυβέρνησης ήταν το ελάχιστη θρησκεία οικογένεια. Από αυτό και μόνο φαίνεται το πόσο σημαντικό ήταν η Εκκλησία να έχει λόγο στο εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας. Το μάθημα θρησκευτικών θεωρείται ένα από τα κύρια μαθήματα, καθώς συνδυάζονται 2 ώρες την εβδομάδα, ενώ σήμερα μόνο 1. Η υποχρεωτικότητα οι μαθητές να πηγαίνουν κάθε Κυριακή και μάλιστα λαμβάνοντας παρουσίες από τους καθηγητές στο κατηχητικό, το οποίο βέβαια την ευθύνη είχε να το καθοδηγεί η Εκκλησία, δείχνει το πόσο σημαντική ήταν η επιβολή όρων σε ό,τι αφορά τις ειδικές αξίες εκείνης της εποχής από την Ελληνική Εκκλησία. Λοιπόν, Ποιες οι διαφορές του εκπαιδευτικού συστήματος υποκαθεστώς δικτατορίας σε σύγκριση με το σημερινό? Το εκπαιδευτικό σύστημα επί δικτατορίας ήταν πολύ πιο αυστηρό. Οι μαθητές έπρεπε να είναι ντυμένοι ομοιόμορφα, τα αγόρια με κοντό παντελόνι και ένα σακάκι μπλε ελαφρύ και τα κορίτσια με μια ολόσωμη ποδιά. Είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε κουρεμένοι με την ψηλή μηχανή. Ο δάσκαλος έδινε εντολή στον κουρέα της γειτονιάς πώς θα μας κουρέψει. Είμαστε υποχρεωμένοι να συμμετέχουμε σε όλες τις παρελάσεις, όλοι οι μαθητές, καθώς επίσης και να πηγαίνουμε πολύ τακτικά για εκκλησιασμό. Δεν μπορούσαμε να πάμε όπου θέλουμε. Ο δάσκαλος όριζε αν θα πάμε στην πλατεία και θα έπρεπε να συνοδευόμαστε από έναν μεγαλύτερο. Και γενικά
Εάν παίζαμε ή γινόταν κάποιο διαξυφισμός μεταξύ μας ή οτιδήποτε, την άλλη μέρα ο δάσκαλος είχε τις αντίστοιχες τιμωρίες. Το βασικό βέβαια ήταν ότι ο ξυλοδαρμός επιτρεπόταν. Και μάλιστα είχαμε έναν δάσκαλο ο οποίος έπιανε από τα δύο αυτιά και χτύπαγε το κεφάλι στον πίνακα. Σε ξύλινο πίνακα, όχι πίνακα τείχου. Βέβαια όλα αυτά, μόλις μεγάλωσες εσύ, δεν υπήρχε τίποτα αντίστοιχο. Υπήρχε άκρατη ελευθερία, μέχρι και κοπάνες κάνατε, αν θυμάμαι καλά. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πες μου λίγο τι φορούσατε εκείνη την εποχή με τη δικτατορία. Εκείνη την εποχή δεν μπορούσαμε να φοράμε ό,τι ρούχα θέλαγαμε. Φοράγαμε όλα τα παιδιά μπλε ποδιές. Μπλε ποδιές. Και λέγοντας όλα τα παιδιά, εννοείς και αγόρια και κορίτσια. Όχι βέβαια, μόνο αγόρια. Μόνο αγόρια. Υπήρχαν σχολεία μόνο για αγόρια και σχολεία μόνο για κορίτσια. Μάλιστα. Ανέρων και θηλαίων. Το οποίο μετά καταργήθηκε, έτσι. Το οποίο καταργήθηκε. Ωραία. Θέλεις να μου πεις λίγο αυτό που μου έλεγες για τον τρόπο που σας τιμωρούσαν, άμα κάνετε κάποια σκανταλιά. Φυσικά. Θυμάμαι στην αρχή της χρονιάς, είτε πηγαίναμε εμείς στο δάσκαλο μας ζητούσε κάποια κλαδιά από βέργες ή έφερε ο ίδιος. Και φυσικά όταν κάποιο παιδί είχαμε κάποια σοβαρή αταξία ή δεν είχε διαβάσει το μάθημά του, μας έλεγε άνοιξε το χέρι σου. Εμείς τρεμάμενοι το ανοίγαμε και μας έριχνε 1, 2, 3, αλλά λόγω στη σοβαρότητα της αταξίας μας τιμωρούσε. Μάλιστα, οπότε δεν υπήρχε ιδιαίτερα διάλογος, έτσι. Καθόλου, και φυσικά κάποιες φορές υπήρχε και το τράβημα του αυτιού, το έστριβε το αυτί σου, το οποίο κατακοκκίνιζε μετά. Και σε κάποιες ακραίες περιπτώσεις πέφτανε και σφαλιάρες δυνατές. Μάλιστα. Αυτός είναι ο τρόπος εκπαίδευσης στην περίοδο της Χούντας. Πολύ διαφορετικός. Λοιπόν, εντάξει, σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ.